Τώρα πρέπει να πω ποιος ήρωας μου έχει αρέσει και μου έχει μείνει πρώτα. Επειδή είμαι από αυτούς που δεν στέκομαι τόσο πολύ στις κειμενοκεντρικές θεωρίες, δεν τις συμπαθώ πολύ, οπότε μου αρέσει να βλέπω πίσω από τους πρωταγωνιστές το συγγραφέα και το κοινωνικό του πλαίσιο. Δηλαδή βλέπω τον ήρωά του, αλλά πίσω από τον ήρωά του βλέπω τον συγγραφέα που σηκώνεται το πρωί, πίνει τον καφέ του, σκέφτεται, προχωράει στον δρόμο, σταματάει, μιλάει με κάποιον, κάτι του συμβαίνει, του δίνει μια ιδέα. Οπότε αγαπώ πάρα πολύ τους συγγραφείς. Ο μοναδικός ήρωας ο οποίος με έχει στιγματίσει είναι ο Ρασκόλνικοφ του Ντοστογεύσκη. Δηλαδή, ο Ρασκόλνικοφ είναι σαν να ήταν για μένα και συγγραφέας. Εκεί γύρω στα 23, με τα εφηβεία, που όλες οι αρρώστιες του μυαλού έρχονται, από ό,τι έχω διαβάσει τις μελέτες, σε εκείνη την ηλικία είναι πολύ επικίνδυνη. Ο Ρασκόλνικοφ, το οποίο το έγκλημα και την πορεία είναι thriller περισσότερο ή δεν είναι κλασικό investigation. Τώρα για τον οπότε άμα ήταν να απαντήσω στο ερώτημα ποιους ήρωες, θα έλεγα αρκετούς αγαπημένους συγγραφείς. Να μην τους αναφέρω όλους, έχω αναφέρει κάποιους πριν. Σχετικά με στο δικό μου το μυθιστόρημα είναι ο Δημόπουλος, ο δημοσιογράφος ο περιφερειακός, ο οποίος συχνάζει στο στέκι του ΟΚΑΝ, είναι το στέκι των προοδευτικών στο γκέτο, ο Τούρκος κυνηγημένος ΟΚΑΝ, Τούρκος και κόκκινος. Μάλλον κυνηγημένος γιατί είναι κόκκινος, γιατί είναι επικίνδυνο να είσαι κόκκινος στην Τουρκία. Παλιότερα από ό,τι ξέρω ήταν πιο επικίνδυνο, αλλά ακόμα και τώρα είναι. Πηγαίνει σε αυτό το στέκι των προοδευτικών για να μαθαίνει ιστορίες περιφερειακές και να γράφει, γιατί είναι από αυτούς τους δημοσιογράφους που τη δεκαετία του 90 έγραφαν στα γνωστά lifestyle περιοδικά, αλλά έγραφαν μαύρες ιστορίες και πλέον γράφει για μετανάστες, αναρχικούς και όλα τα περίεργα που γίνονται στη νύχτα. Οι νεοναζί το θεωρούν εχθρό της πατρίδας εφόσον βοηθάει τους μετανάστες και το κυνηγούν. Και κάπως έτσι, για να ξεφύγει από τη διαδικασία, πηγαίνει στον άλλο χαρακτήρα με τον Τζόκα, τον αστυνόμο, ο οποίος είναι ένας αστυνόμος κάπως ολοξός, όπως και οι περισσότεροι, που του αρέσει το ούζο και πάντα συναντιούνται σε καφενεία. Και εκεί πέρα τα βρίσκουν. Τα κοινά τους χαρακτηριστικά είναι ότι είναι και δύο κατά κάποιον τρόπο παρατημένοι σύζυγοι με κόρες. Και όσον αφορά αυτούς τους δύο βασικούς χαρακτήρες, ήθελα να πω μόνο ότι ο Δημόπουλος κυρίως, που είναι και ο αφηγητής της ιστορίας, ότι ήθελα να κάνω ένα χαρακτήρα που να είναι το alter ego μου. Δηλαδή με ενδιαφέρει, επειδή με ενδιαφέρει πάρα πολύ βιωματικά η λογοτεχνία, με ενδιαφέρει να ζήσω και να κάνω αυτά που δεν τολμώ. Τόσο στις ταινίες, όσο και σε αυτά τα οποία διαβάζουμε πράγματα που μας αρέσουν, μας ενδιαφέρουν. Ήθελα να μπω και σε μια τέτοια δημιουργική φάση. Για να είναι, και το έκανα αυτό και για να περάσω καλά, αλλά και για να είναι όσο δυνατόν ζωντανότερος αυτός ο πρωταγωνιστής. Και γι' αυτό επέλεξα και το πρώτο πρόσωπο. Δεν έχω να πω κάτι να επεκταθώ. Θέλετε να επεκταθώ? Σιγά σιγά. Για τους ήρωες των άλλων. Στο βιβλίο του Γρηγόρη, που είναι και τρίτο πρόσωπο, και είναι και ο αφηγητής, ο παντογνώστης, δηλαδή ταυτόχρονα είναι σε πολλά μέρη και ακολουθεί πολλούς ήρωες. Νομίζω ότι δεν έχει ακολουθήσει τη λογική των δύο, ότι έχουμε έναν άνθρωπο, ας πούμε, ως αφηγητή και τον παρακολουθούμε τι γίνεται στο κεφάλι του. Οπότε εσύ, κατά τη δικιά μου γνώμη, έχεις αρκετούς ήρωες. Και καλούς και κακούς. Δηλαδή ακόμα και ας πούμε τώρα ο δολοφόνος, να μην πω τίποτα άλλο. Δεν πρέπει να επεκταθώ για να μην καταλάβετε ότι τέλος πάντων, ίσως και κακώς το είπα αυτό. Οπότε η παρατήρησή μου είναι ότι έχεις πολλούς ήρωες. Είναι, ας πούμε, να μην το πω πολύ ηρωικό, αλλά πολυπρόσωπο και ταυτόχρονα βλέπουμε από πολλές οπτικές γωνίες τη ζωή αρκετών ανθρώπων και καταλαβαίνουμε πολλά πράγματα και σε σχέση με την ιστορία αλλά και με την προσωπική του ζωή.
ο δικός σου ήρωας είναι πρωτοπρόσωπη αφήγηση, είναι όπως έχεις πει και εσύ αρκετά κοντά αυτό που έχεις γράψει στο road movie. Και εδώ πέρα θα σου, παρότι ας πούμε σίγουρα ένας ήρωας ο οποίος είναι σε πρωτοπρόσωπη αφήγηση έρχεται πιο κοντά σε εμάς, γιατί είναι σαν να διηγείται την ιστορία του, οπότε τον πιστεύουμε πιο εύκολα. Αλλά παρόλα αυτά, παρότι επέλεξε μια πρωτοπρόσωπη αφήγηση, έχεις διαλέξει να ξεκινάει από το Βερολίνο, να πηγαίνει στην Ιταλία κτλ. Κάτι τα οποία δεν είναι όσο να είναι τόσο κοντά σε σένα, δηλαδή πολύ πιο εύκολα θα μπορούσες να μας πείσεις για την ιστορία σου, άμα έλεγες ότι κάτι συνέβαινε, ξέρω, στο χωριό μου, που το έχεις ζήσει πάρα πολύ καλά. Σε έχω ρωτήσει και σε καφέ αυτή την απάντηση και θα ήθελα γιατί επέλεξες, ας πούμε, να μιλάς για το Βερολίνο, να μιλάς για το ταξίδι στην Ιταλία. Βέβαια, για να το πούμε αυτό, η Πατρίσια Χάισμιθ δεν έγραφε για την Αμερική. Ωραία, ας ξεκινήσω κι εγώ από αυτό τότε και μετά θα επεκταθώ στις επιρροές και τα υπόλοιπα που είπανε και πιο πριν. Όντως, θεωρητικά θα μπορούσα να γράψω για κάποιον Έλληνα που τον έχω πιο πολύ στην καθημερινότητά μου, τον γνωρίζω καλύτερα. Το πρώτο και κύριο κίνητρο για μένα να γράψω κάτι τέτοιο ήταν ουσιαστικά η απάντηση ήρθε από αυτά που είπες εσύ πριν. Το ότι ήθελα να διασκεδάσω πρώτα απ' όλα. Έγραφα για μένα, έγραφα για να το ευχαριστηθώ, για να ξεφύγω, να ξεφύγει το μυαλό μου, να ταξιδέψω. Οπότε δεν ήθελα να βάλω ούτε καν αυτόν τον περιορισμό. Το ότι θα πρέπει δεν και καλά να είμαι στην Αθήνα, δεν και καλά να είναι κάποιος Έλληνας. Ήθελα να το ανοίξω τελείως και να δοκιμάσω ένα ταξίδι φαντασίας με όσα πράγματα μπορώ να ξέρω ή να φαντάζομαι ή να θεωρώ ότι ως Ιταλός κάποιος άνθρωπος θα λειτουργούσε έτσι, επειδή είναι Ιταλός ο ήρωας. Απ' την άλλη, δεν θεωρώ και απόλυτα το ότι εφόσον δεν γράφω για μένα και γράφω για κάποιον άλλον, ο οποίος μπορεί να έχει σε πολλά πράγματα τη δικιά μου ματιά, αλλά δεν είμαι εγώ, οπότε τελείως θεωρητικά μιλώντας, μπορεί και να έγραφα για κάποιον Έλληνα που θα με βόλευε στην ιστορία, τον οποίο δεν θα ήξερα τίποτα. Δηλαδή, άμα έγραφα για κάποιον αστυνομικό εντός εισαγωγικών, κάποιον αστυνομικό στο κοντινό μου περιβάλλον δεν έχω, δόξα τω Θεώ, οπότε πάλι και αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει κάτι μη ρεαλιστικό, παρότι γράφω για κάποιον Έλληνα. Το δεύτερο πράγμα που θα ήθελα να σταθώ είναι αυτό που είπε ο Βαγγέλης για το πρώτο και για το τρίτο πρόσωπο. Το ότι και για μένα ήταν από την αρχή ένα δίλημμα στο αν θα γράψω πρώτο ενικό ή τρίτο ενικό, τα οποία έχουν τα καλά τους και τα κακά τους. Θεωρώ και επειδή τα βιβλία που διαβάζω εγώ μου αρέσουν πάρα πολύ να είναι στο πρώτο ενικό για να έρχονται πολύ πιο κοντά μου, αποφάσισα να γράψω σε πρώτο ενικό, παρότι αυτό νομίζω ότι θα το συνάντησε και εσύ, το ότι κάποιος που γράφει σε πρώτο ενικό και αφηγείται ουσιαστικά αυτός μια ιστορία, ξέρει μόνο ό,τι μπορεί να δει αυτός. Δηλαδή δεν μπορεί να το μεταφέρεις ξαφνικά κάπου αλλού σε κάποιες καταστάσεις που δεν γνωρίζει για να βάλεις και αυτό και το οτιδήποτε στην ιστορία. Δηλαδή δεν μπορεί να μάθει, αν δεν μάθει ότι τρεις άνθρωποι μιλάνε πίσω από την πλάτη του, δεν γίνεται αυτό να το πεις κάπως. Αυτό δημιουργεί και ένα μυστήριο. Φυσικά. Φυσικά. Είναι το πάντα έχεις κάτι να κερδίσεις, έχεις κάτι να χάσεις. Τώρα από εκεί και ύστερα, από συγγραφείς που με επηρέασαν εμένα πιο πολύ προς την ενασχόλησή μου με την ανάγνωση του αστυνομικού, γιατί το βασικό κίνητρο για μένα στο να χρησιμοποιήσω μια αστυνομική πλοκή ήταν αυτό που είπα και πιο πριν, ότι σου δίνει έτσι μια γρηγοράτα στην αφήγηση και ένα suspense που έχεις πάντα όταν περιμένεις να δεις τι θα γίνει μετά, που είναι δύσκολο να το βρεις κάποια άλλα είδη λογοτεχνίας. Τώρα εμένα το πρώτο έτσι ουσιαστικά, αν εξαιρέσω το ΠΟΕ, που εν γνώση μου διάβασα και ήταν αστυνομικό εντός εισαγωγικών αστυνομικό σε πλοκή,
ήταν από κάποιον ο οποίος κατά βάση δεν είναι αστυνομικός. Δηλαδή έχει γράψει μόνο αυτό, τον Λούι Σεπούλβερα, που έχει γράψει το ημερολόγιο ενός ευαίσθητου killer. Που είναι το μόνο του που έχει πάει προς τα εκεί, αλλά ήταν και αυτό που μου άνοιξε και λίγο τα μάτια ότι μια αστυνομική ιστορία μπορεί να μην γραφτεί όπως οι κλασικές αστυνομικές ιστορίες. Φυσικά είναι και άλλοι αστυνομικοί συγγραφείς όπως ο Μάρκαρης, όπως ποιον να αναφέρω τώρα, μέχρι και ο Μαρίς, ας πούμε, από Έλληνες ή και κάποιοι άλλοι, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, που είναι πάρα πολύ ελκυστικοί και στην περιγραφή των γεγονότων και στην πλοκή που βγάζουν, αλλά εμένα πάντα με τραβάγανε και άλλοι συγγραφείς, πιο έτσι νουάρ, πιο συγγραφείς που βάζουν και πάρα πολλά άλλα μέσα άσχετα με την ιστορία, όπως είναι ο Ιζό, όπως είναι ο Αττιά, όπως είναι ο Πατρίκ Μπάρ, που παρεξηγώντας έχει και ήρωα ο οποίος δεν είναι αστυνομικός, είναι δημοσιογράφος, ο ήρωάς του, και λιγότερο προς την παλιά σχολή των Βορείων που ασχολούνται μόνο με το έγκλημα, γιατί κατά βάση οι Νότιοι και ως ιδιοσυγκρασία και ως ταπεραμέντο έχουν ή θέλουν να έχουν ή νομίζουν ότι έχουν πιο πολλές έτσι φιλοσοφικές και κοινωνικές αναζητήσεις μέσα τους. Οπότε, παραδείγματος χάρη, είναι μερικοί συγγραφείς που, όπως είναι ο Ιζό, όπως είπαμε και οι τρεις, που στην τελική δεν σε ενδιαφέρει από κάποια φάση και μετά τι θα γίνει με το έγκλημα. Δηλαδή, εμένα με ενδιαφέρει τα βιβλία του Ιζό. Φυσικά, αλλά παρόλα αυτά έχεις παρασυρθεί τόσο πολύ από τις εικόνες που έχει και το λυρισμό, που ναι, μπορεί να μην το θες καλά, όχι δεν σε ενδιαφέρει, αλλά δεν είναι το κύριο χαρακτηριστικό που μπορεί να σε κρατήσει αυτό το βιβλίο. Δηλαδή είσαι σαν να είσαι μέσα σε ένα ποτάμι και να κυλάς μαζί του χωρίς να χρειάζεται να κάνεις τίποτα για να προχωρήσεις. Αυτό τώρα. Τι άλλο. Εγώ, επειδή και οι δύο συνάδελφοι ανέφεραν τον Ιζό και είμαι πολύ θρήσκος άνθρωπος, κάνω και ένα μνημόσυνο στο Μανσέτη, τον οποίο θεωρώ ότι και έγραψε πριν τον Ιζό και ήταν πολύ πιο σκληρά και πολύ πιο νουάρ τα μυθιστορήματά του. Λοιπόν, αφού κάναμε αυτό τον κύκλο, ερχόμαστε σε ένα πολύ δύσκολο σημείο που βιώνω και εγώ ως ακροατής σε παρουσιάσεις και απευθυνόμαστε στο αγαπημένο μας κοινό. Να σου κάνω μια ερώτηση πριν πάμε σε αυτό, έτσι, επειδή το είχα περιέργεια. Απ' την σίγουρα δεν μπορείς να μου απαντήσεις 100%. Τον πιστεύεις τον Αττιά ότι όταν έγραψε τα βιβλία του δεν είχε διαβάσει καν τον Ιζό? Αν είναι δήλωση να την πιστέψω. Γιατί το ρωτάς αυτό? Δεν ξέρω, γιατί παρότι είναι φοβερός στη γραφή του, δεν μπορώ να φανταστώ το ότι δεν γίνεται να φτάνει τόσο κοντά και να μην τον έχει αγγίξει πιο πριν. Δεν λέω να τον αντιγράφει, αλλά να τον έχει επηρεάσει, ας πούμε. Και δεν είναι μια ερώτηση που την κάνω εγώ, δηλαδή την κάνουμε και στη συνέντευξη, παραδείγματος χάρη. Κοίταξε, θεωρώ ότι το ότι υπάρχουν κοινά σημεία αρκετά σε κάποιους ήρωες, εγώ θεωρώ, είπα, πάρα πολλά κοινά σημεία στον Μάρλο, στον Μπεκ, τον ήρωα των Σιέβαν Βαλέ και στους τωρινούς ήρωες του σκανδιναβικού. Σαφώς και επειδή είμαι οπαδός θεωρίας ότι δεν υπάρχει παρθενογένεση. Καλά, σίγουρα. Αλλά από κάπου επηρεαζόμαστε και έχω και την άποψη ότι μία αντιγραφή μπορεί να είναι κακόγουστη και απαράδεκτη, αλλά μία άλλη αντιγραφή μπορεί να είναι πολύ δημιουργική και πολύ επικοδομητική. Σαφώς θεωρώ, Κωνσταντί, ότι έστω και υποσυνείδητα το βλέπω ακόμη και σε αυτά που έχουμε γράψει εμείς. Δηλαδή δεν μπορώ να μην δω κάποια κοινά χαρακτηριστικά στο δικό μου τον ήρωα ή στο Βαγγέλη, στο δικό σου με ήρωες που έχω διαβάσει. Με αυτή την έννοια πιθανό να είναι τις αποστολές. Όχι, φυσικά, και για να μην παρεξηγηθώ, ούτε προφανώς πιστεύω στην παρθενογένεση, αλλά και μπορώ να σου πω, ας πούμε, το ότι το Μαύρο Αλγέρι, παραδείγματος χάρη, είναι, θεωρώ, εισάξιο με τα βιβλία του Ιζό. Δηλαδή, για μένα έχει φτάσει πολύ κοντά σε αυτό το... Να απαντήσω κι εγώ σε αυτήν την ερώτηση. Εξαιρετική αντιμετώπιση ήρωα, κύριε Γαβριλίδη.
εξαιρετική αντιμετώπιση ήρωα παρά το ότι έχει γράψει ελάχιστα αστυνομικά, έχει και ο Θοδωρής Καλυφατίδης. Η Βέντελ είναι μια εκπληκτική ηρωίδα και το λέω γιατί ο άνθρωπος δεν γράφει αστυνομικά, τα αστυνομικά γράψουν πολύ λιγότερα. Αν διαβάσετε θα δείτε μια τόσο στέρεη ηρωίδα, παραπέμπει στην κυρία Σάρα Παρέτσκι, δηλαδή είναι μια εξαιρετική, που και αυτή έχει μια άλλη εξαιρετική ηρωίδα. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει επηρεαστεί, σαφώς. Ήθελα να απαντήσω στο ερώτημα αν πιστεύω ότι ο Αττιά δεν έχει διαβάσει η Ζω για να γράψει αυτά που έγραψε. Έχω να πω ότι πιστεύω ότι μπορεί να είναι πιθανό, γιατί όπως γνωρίζω η Ζω τα πρώτα χρόνια στα βιβλία που έβγαζε ήταν από πολύ μικρούς εκδοτικούς οίκους και δεν ξέρω πότε, μετά, από όσο γνωρίζω, μετά πήγε σε μεγάλο εκδοτικό οίκο και έγινε στο ευρύ κοινό. Μου φαίνεται πιο πιθανό, οπότε μπορώ και να το δεχτώ ότι δεν τον έχει διαβάσει, γιατί ο Αττιά γράφει ιστορικό αστυνομικό μυθιστόρημα και είναι πιθανότερο να έχει διαβάσει τον Γκέρ και να έχει επηρεαστεί. Ή κάποιον άλλο λογοτέχνη, ο οποίος τι λέει, επιλέγω ένα πολύ σημαντικό ιστορικό γεγονός, ναζισμός, μάλιστα το 1968, Αλγερία, και τοποθετώ το χαρακτήρα μου. Αφού το έκανε ο Κέρ, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς χρονολογίες, αλλά θυμάμαι ότι ο Κέρ τα πρώτα του βιβλία τα έχει γράψει στις αρχές της δεκαετίας του 90 και μετά από μια μεγάλη παύση άρχισε να ξαναγύρισε στον ίδιο χαρακτήρα. Αλλά το βασικό χαρακτηριστικό και του Αττιά και του Κέρ είναι ότι παίρνουν ένα σημαντικό κοινωνικοπολιτικό πλαίσιο που έτσι κι αλλιώς δημιουργεί μια πολύ δυναμική συνθήκη. Οπότε τοποθετεί έναν χαρακτήρα εκεί μέσα και γίνεται πανικός. Δηλαδή και ο Κέρ και ο Αττιά. Οπότε μοιάζει ο Αττιά με τον Ιζώ γιατί το αντιμετωπίζει το θέμα, η οπτική του γωνία είναι αριστερή. Όπως και του Ιζώ. Αλλά όπως γνωρίζω στη Γαλλία υπάρχουν πάρα πολλοί συγγραφείς οι οποίοι ξεκινώντας από το Μανσέτ, από ό,τι λένε αυτοί που ξέρουν, και πόσο μάλλον και σε περιφερειακούς εκδοτικούς οίκους που δεν γνωρίζουμε και τα βιβλία. Φαντάζομαι, αλλά είναι τάση. Δηλαδή η αριστερή ματιά. Δεν είναι τυχαίο ο χαρακτηρισμός του Πολάρ και του νέου Πολάρ, ο οποίος προφανώς ξεκινάει η Βαγγέλη από τους Γάλλους συγγραφείς, έτσι. Είναι πολιτικοποιημένη, είναι αριστερή και θα έλεγα ότι ουσιαστικά η ισορροπία που είπα εγώ μεταξύ αστυνομικής πλοκής και κοινωνικής κριτικής είναι ελαφρά σε βάρος υπέρ της κοινωνικής κριτικής. Αριστερός, στρατευμένος, αυτό είναι το θέμα που θέλει να αναδείξει, το κάνει μέσα από μία ιστορία αστυνομική. Το Νάβα, το οποίο είναι εκπληκτικό βιβλίο του Μαρσέλ, αναφέρεται στη δολοφονία του Αμερικανού πρεσβευτή στο Παρίσι. Έτσι. Είναι μια πολύ δυνατή πολιτική ιστορία, αντίστοιχα με τον Υπουργό που έλεγες, όπου είναι ένα γκρουπούσκουλο αναρχικών οι οποίοι έχουν αναλάβει αυτή τη δολοφονία. Αυτή λοιπόν η αστυνομική πλοκή που είναι εξαιρετική, πιστέψτε με, εκτιλήσεται μέσα σε ένα πολύ ισχυρό, πολύ βαρύ περιβάλλον πολιτικής ανάλυσης και κριτικής. Όχι, και εγώ ήθελα για να κλείσω αυτό το εντός εισαγωγικών περίεργο ερώτημα και ότι σίγουρα συμφωνώ με τον Βαγγέλη ότι δεν είναι 100% σίγουρο και ούτε θα με ενοχλούσε το ένα και το άλλο. Δηλαδή δεν είναι ότι και να μην έχει γίνει με ενοχλεί, ας πούμε, ή να έχει γίνει με ενοχλεί. Σίγουρα είναι και οι δύο άνθρωποι που έχουν και τα ίδια βιώματα και όπως έχει πει και ο Αττιά, ας πούμε, σαν μια διαφορά είναι το ότι παραδείγματος χάρη στον Αττιά ποτέ δεν άρεσε η Μασσαλία. Δηλαδή δεν είναι κάποιος που αγαπάει τη Μασσαλία τόσο πολύ όσο η Ζω. Την θεωρούσε πάντα σαν τόπο εξορίας από την Αλγερία. Δηλαδή φαίνεται και από το βιβλίο του ότι την Αλγερία έτσι αγάπησε και έχει μες στην καρδιά του. Και πριν περάσουμε σε ερωτήσεις, κάτι που θυμήθηκα πριν που έλεγε ο Γρηγόρης για τον ήρωά του, το ότι είναι, πολλοί του έχουν πει, ας πούμε, ότι είναι ένας εξωπραγματικός ήρωας, κάποιος ο οποίος είναι μη ρεαλιστικός. Αυτό λίγο δένει και με την άποψη που εκφράσαμε και πριν, ότι ουσιαστικά όταν γράφεις και βάζοντας κατά βάση τη φαντασία σου. Οπότε δεν θεωρώ ότι γράφοντας για κάτι μη ρεαλιστικό είσαι λάθος. Δηλαδή μέχρι και να θεωρήσεις ότι ο ήρωάς σου δεν υπάρχει. Για ποιο λόγο αυτό να είναι κατακριτέο?
και να μην είσαι ελεύθερος να κάνεις ό,τι θέλεις, εφόσον το βρίσκεις ότι είναι στο αναγνωστικά ελκυστικό αυτό το πράγμα. Πιστέψτε με, επειδή σας είπα, συνάντησα κάποιον αστυνομικό για να απαντήσω αυτό που λέει ο Κωνσταντής, ζήτησα τον εσωτερικό κανονισμό της αστυνομίας. Δεν υπάρχει μέσα διάταξη που να απαγορεύει σε αστυνομικούς να ακούνε Doors και Pink Floyd. Πιστέψτε με. Άρα θα μπορούσε κάλλιστα κάποιος να το κάνει. Ας ξεκινήσουμε τις παρεμβάσεις με τον αγαπητό κύριο Γαβριλή. Δεν ακούγεσαι. Δεν ακούγεσαι. Να ακουθώ, έχω δυνατή φωνή. Τόσο δυνατή που ο γείτονας μπορεί να ρίξει νερά. Θα μιλήσω ως αναγνώστης, όχι σαν εκδότης. Ως αναγνώστη δεν με αφορά η διεργασία. Με αφορά να διαβάσω, να μάθω και να πάω παραπέρα. Μπορώ να πω ακόμα περισσότερο ότι το αστυνομικό μυθιστόρημα, που κακώς το λέμε αστυνομικό μυθιστόρημα είναι, δεν είναι αστυνομικό, διαλέγει ένα θέμα για να πει πράγματα που θέλει να πει. Όταν δεν προσπαθεί να απαντήσει σε δικά μας ιδεολογήματα, αλλά να περιγράψει αυτό που βλέπει, αρέσει στον μικρότερο, στον λιγότερο ενημερωμένο αναγνώστη έως τον καλύτερο. Και εγώ ως τέτοια τα διαβάζω, ως αναγνώστη, όχι ως εκδότης. Ως εκδότης διαβάζω αλλιώς. Συνεπώς δεν έχει σημασία αν ο Χ, ο Ψ, ο Δ, ο Δέλτα συγγραφέας επηρεάζεται, δεν επηρεάζεται. Η αντιγραφή είναι, όχι αντιγραφή, η μίμηση ή η αναπαραγωγή είναι δεδομένη. Ένας αστυνομικός είναι αστυνομικός. Δεν μπορεί να είναι αλλιώς. Ένας ο οποίος αναδεικνύει ή προσπαθεί να λύσει ένα έγκλημα είναι ο ίδιος. Ο τρόπος που το κάνει είναι ίδιος και ενιαίος. Τον εαυτό του κάνει. Ο συγγραφέας λοιπόν, κατ' εμέ, μέσα από τον αστυνομικό βγάζει τη δική του ματιά για την κοινωνία. Αυτό. Δεν έχει νόημα δηλαδή να αρχίζουμε να ψάχνουμε ιδεολογικά τι γίνεται. Αυτό το έχει κάνει ο Μάρξ, το έχει κάνει ο Έγγελς, το έχουν κάνει όλοι αυτοί. Χρειαζόμαστε πιο απλά πράγματα και σε αυτά να γυρίσουμε. Αγαπητέ εκδότα, να πω σας ότι η αστυνομική... Όχι, αναγνώστη, όχι εκδότα. Αγαπητέ αναγνώστα, οι αστυνομικοί είναι ίδιοι. Υπάρχουν βασικά, για να είμαστε ρεαλιστές, δύο ειδών αστυνομικοί, όπως στη ζωή υπάρχουν πάντα δύο πράγματα. Ο ένας είναι ο επίμονος αστυνομικός, όχι εξαιρετικά ευφυής, το ξαναείπα, είναι ο Χαρίτος, ο οποίος ψάχνει, ερευνά, βγαίνει στον δρόμο, ρωτάει, ξαναρωτάει. Και αυτό πάλι αναφέρομαι στη συζήτηση που είχαμε τον αστυνομικό στην Γαδά. Στην Ελλάδα είναι το 80-90% των περιπτώσεων. Δεν είναι ο εξαιρετικά ευφυής αστυνομικός που είναι η δεύτερη κατηγορία, ο οποίος ασχολείται με DNA, με επιθύλια, CSI και τεχνικά λύνει αυτά τα θέματα. Είναι λοιπόν ο αστυνομικός, ο ακούραστος ερευνητής, ο οποίος θα βγει, θα ψάξει, θα ρωτήσει, θα στείλει τους υποτακτικούς αυτό να κάνουν να δείξουν. Το άλλο είδος είναι οι αστυνομικοί οι οποίοι ασχολούνται πάρα πολύ θεωρητικά με την ανάλυση. Έτσι, είναι αστυνομικοί οι οποίοι δεν βγαίνουν τόσο πολύ στον δρόμο, κάνουν συσκέψεις και άλλες συσκέψεις και συζητάνε και αναλύουν και κάνουν και δείχνουν. Σε τελική ανάλυση, πάντως και οι δύο κατηγορίες τείνουν σε αυτό που είπες πριν. Ακούμε οποιαδήποτε ερώτηση, οποιαδήποτε τοποθέτηση έχει σχέση με αυτά που είπαμε, αλλά και με αυτά που δεν είπαμε. Μπορούμε να απαντήσουμε ακόμη και σε ερωτήσεις που αφορούν τα βιβλία της Λένας Μαντά, αν θέλετε. Θα προτιμούσαμε όμως να απαντήσουμε σε άλλες ερωτήσεις. Γράφει το Λένα Μαντά. Πώς θα απαντήσεις, αν δεν διαβάζει, πώς θα απαντήσεις. Γι' αυτό είπαμε ότι θα αποφύγουμε. Λοιπόν, υπάρχει κάποιος ο οποίος θα ήθελε κάτι να πει, κάποιο σχόλιο, ας μην είναι ερώτηση, ας είναι κάποιο σχόλιο, κάποια τοποθέτηση πάνω σε αυτά που είπαμε. Μήπως ο κύριος Χρυσός θέλει να... Ευχαριστώ πολύ. Ακούμε στους εκεί.
Μπορώ να ρωτήσω κάποιον εγώ από το κοινό? Να ρωτήσω τον κύριο Μάρκαρη κάτι? Αυτό εμένα που μου έκανε τη μεγαλύτερη, όχι, μου έκανε τρομερή εντύπωση στα βιβλία σας, ήταν το γεγονός ότι γράφετε στον Ενεστώτα. Δηλαδή, άμα πάει ένας άνθρωπος, διαβάζει βιβλία μέσα, σε ένα βιβλιοπωλείο, και ανοίξει όλα τα βιβλία, πέρα από το πρώτο ή τρίτο πρόσωπο, όλα είναι μιλάνε για το παρελθόν. Αν δεν κάνω λάθος και διορθώστε με, τα δικά σας βιβλία, τα αστυνομικά, γράφονται στον Ενεστώτα. Πέρα... Όλα όσα έχουν καταγωγές πολύ πιο απλές και εύκολες από αυτές τις συνήθειες που αναζόμαστε και παρουσιάζουμε. Εγώ ήμουν συγγραφέας ο οποίος ποτέ δεν ήθελα να φύγει. Ποτέ. Ξεκίνησα από θεατρικό συγγραφέα, πέρασα στο σενάριο, ήμουν το σενάριο με μια χαρά. Και ήμουνα μια χαρά γιατί μισώ τις περιγραφές. Δεν μπορώ να πάω περιγραφές, βαριέμαι. Στο σενάριο αυτό είναι πολύ απλό για την περιγραφή, την κάνει η εικόνα, συνεπώς ο σκηνοθέτης. Εσύ είσαι απαλλαγμένος, δεν έχεις να κάνεις τίποτα. Αυτό με βόλευε. Όταν όμως εμφανίστηκε ο Χαρίτος οικογενειακός και κατάλαβα ότι ο Χαρίτος ήταν μπάτσος, κατάλαβα επίσης ότι πρέπει να αστυνομικό μου. Να ξεκαθαρίσω ότι εγώ ήμουν πάντα λάθος στο αστυνομικό. Δηλαδή από παιδί διάβασα πολλά αστυνομικά. Θα σας πω επίσης μετά που ήταν οι αντιρρήσεις μου και που ήταν οι απαραδοχές μου με τον καιρό. Εν πάση περιπτώσει όμως, για να μείνω στον Ενεστώτα, όταν τον γνώρισα με την οικογένεια, για μένα ο Χαρίτος ήταν μια πάρα πολύ εύκολη λύση. Έβαλα αυτόν να είναι αφηγητής και όχι εγώ. Γιατί εγώ βαριόμουν. Έβαλα λοιπόν το Χαρίτο να αφηγείται σε πρώτο πρόσωπο και στα Ενεστώτα χρόνο. Γιατί θεώρησα ότι ένα έγκλημα διαλευκάνεται εντογίγνεστα και όχι στην περιγραφή. Αυτό ενδεχομένως δεν έχει κάνει με το θέατρο, διότι το θέατρο είναι μία τέχνη ταυτόχρονης δημιουργίας, δηλαδή ο θεατής βλέπει στην παράσταση το έργο, την παράσταση, την ώρα που δημιουργείται, γιατί η παράσταση κρατάει την άλλη. Ποτέ δεν είναι η ίδια. Συνεπώς, ο θεατής βλέπει σε Ενεστώτα χρόνο τον ηθοποιό να δημιουργεί. Αυτό δεν συμβαίνει στο σινεμά, έχει γίνει πολύ πριν. Δεν συμβαίνει στην, να το πω έτσι, στη ζωγραφική, έχει γίνει πριν. Μόνο στη μουσική και στο θέατρο συμβαίνει αυτό. Επειδή εγώ ξεκίνησα ως θεατρικός συγγραφέας, αυτή η ταυτόχρονη θέαση της δημιουργίας, την ώρα της δημιουργίας μου ήταν εύκολη. Γι' αυτό και δεν φοβήθηκα τον Ενεστώτα χρόνο. Έτσι κατάληξα σε αυτήν τη λογική από δύο κανάλια. Πρώτο είπα ότι η διερεύνηση ενός εγκλήματος είναι μια ιστορία εντογίγνεστη. Δεύτερον, δεν φοβάμαι την ιστορία εντογίγνεστη γιατί έχω γράψει θέατρο και ξέρω ότι είναι ταυτόχρονη δημιουργία στο θέατρο. Τη στιγμή που βλέπει την παράσταση δημιουργείται το αποτέλεσμα της έλλειψης και αυτό βλέπει ο θεατής. Αυτά τα δύο μαζί με βοήθησαν πάρα πολύ να καταλήξω σε αυτό το μοντέλο του Ενεστώτα χρόνου. Από εκεί και πέρα, να πω ορισμένα άλλα. Ανήκω σε εκείνη την κατηγορία των συγγραφέων που μισούν τους ιδιοφυείς detective, τους συγχαίρω. Να σας κάνω ένα παράδειγμα. Διαβάζει τον Πουαρό. Λες, είναι ιδιόρυθμος, άρα λύνει μυστήρια. Διαβάζει τη Miss Marple και λέτε, μα πώς αυτή η κατσίκα λύνει μυστήρια. Αυτό είναι το καλύτερο καλό χαρακτήρα, η κατσίκα. Όχι ο Γιώργος.
Όπως μισό ορισμένα πράγματα σε αυτά δεν τα ξέρω απ' έξω πια, αυτό τον ευφυή detective, ο οποίος χρειάζεται αυτό που οι Έλληνες, η κομμωδία την ελληνική λέγανε πασαδόρο του πρωταγωνιστή κομικού, ή ας πούμε οι Αμερικάνοι ονομάζουν sidekick, δηλαδή αυτός ο οποίος είναι ο ηλίθιος για να μπορεί ο detective να δει πόσο έξυπνος και ιδιοφυής είναι. Όταν εγώ διαβάζω τον Sherlock Holmes να λέει στον Watson, στοιχειώδες αγαπητέ μου Watson, είναι σαν να του λέει είσαι τόσο μαλάκας που το στοιχειώδες δεν καταλαβαίνει. Και εγώ αυτό τους χαίρομαι, δεν θέλω να το βλέπω. Αντίθετα οι Αμερικάνοι δεν το έχουν. Οι Αμερικάνοι δεν είναι ιδιοφυείς. Το Marlowe είναι, ούτε το Spade, το Hammett είναι κανείς ούτε. Είναι άνθρωποι οι οποίοι ακριβώς όπως και οι Ευρωπαίοι τρώνε τις ώρες τους για να μάθουν τι έγινε. Κάτι το διορθώσω. Ο ερμηνευτής ο μεγάλος του Marlowe είναι ο Humphrey Bogart. Και είναι ο Humphrey Bogart σε αυτή την ιστορική ταινία του Howard Hawks, ο μεγάλος ύπνος με αυτήν την εξαιρετική γυναίκα τη θεά που λεγόταν Νορίν Μπατό. Λοιπόν, ο Μίτσο ήρθε μετά, ως παρένθεση. Κάτι άλλο. Δύο συγγραφείς δεν αναφέρθηκαν εδώ πέρα όταν μιλάμε για πολιτικο-κοινωνικό αστυνομικό και νομίζω ότι ο ένας από τους δύο είναι αυτός ο οποίος με χάραξε. Και αυτός είναι ένας Ιταλός, ο Λεωνάρντο Σάσα. Δεν θα υπήρχε πολιτικό αστυνομικό χωρίς το Σάσα. Γιατί ο Σάσα είναι αυτός ο οποίος είδε όλη τη μαφία της Σικελίας και τη διαπλοκή της με το πολιτικό σύστημα. Ο δεύτερος είναι ο Μονταλά. Δύο μυθιστορήματα του Μονταλά για μένα είναι σταθμός. Οι θάλασσες του Νότου και το Κουινιτέτο στο Buenos Aires. Εγώ έμαθα πάρα πολλά από το Μονταλά. Λιγότερα από το Σάσα και το Μονταλά το διάβασα πολύ περισσότερο. Έμαθα πως ένα αστυνομικό βάζει την πολιτική διάσταση. Κάτι ακόμα τελευταίο και θα κλείσω, δεν θέλω να μιλάω συνέχεια. Το αστυνομικό είναι είδος και ο είδος έχει κανόνες. Δεν μπορείς να καταργήσεις τους κανόνες, μπορείς να τους υπερβείς. Συνεπώς, οι συγγραφείς που γράφουν αστυνομικό και επέλεξαν να γράψουν αστυνομικό οφείλουν να αποδεχθούν τους νόμους και τους κανόνες του αστυνομικού. Γιατί χωρίς αυτό δεν γίνεται. Το να μου πει κάποιος εμένα ξέρεις εγώ δεν γίνεται. Ο αναγνώστης στο τέλος ταυτίζεται με αυτόν που λύνει το μυστήριο. Όσο αντιπαθής κι αν είναι, δηλαδή όταν διαβάζει το Ρέμπους του Ράνκιν, είναι αντιπαθέστατο. Έχει τσακίσει την οικογένειά του, έχει τσακίσει την κόρη του που είναι ναρκωτικά. Λες, τι ζώο είναι αυτός. Στο τέλος όμως, επειδή ουσιαστικά το πάθος του για να λύσει το μυστήριο υπερισχύει, κάποια στιγμή ο θεατής ταυτίζεται μαζί. Το ίδιο συμβαίνει με τον Καρβάλιο. Οποιοςδήποτε κάνει υγιεινή διατροφή θα βρει τον Καρβάλιο και σωστά βουλημικό άτομο. Λες, μα πώς τρώει, σαν ζώη το μαγειρεύει και τρώει την έκα αυτός, δεν καταλαβαίνει τίποτα άλλο. Αυτό για ένα που κάνει διατροφή, η υγιεινή διατροφή είναι όχι μόνο αντιγυηνό, αλλά και απεχθές. Στο τέλος όμως ταυτίζεται με τον Καρβάλιο και την απελπισία του για τον κόσμο. Συνεπώς, οι παρεκτροπές από το αστυνομικό μπορούν να γίνουν και γίνονται στο βαθμό που αποδέχεσαι τους κανόνες του αστυνομικού. Κάτι ακόμα για τον Αττιά. Ξέρω με τις ιστορίες, ξέρω και το Μαύρο Αργέρι. Προσωπικά εγώ το Χάντρα τον προτιμώ 3 φορές. Τα μυθιστορήματα του Γιασμίνα Χάντρα για το Αλγέρι είναι πολύ πιο συναρπαστικά από το Αττιά. Ευχαριστώ πολύ. Αν μου επιτρέπετε μία μόνο ερώτηση. Συνήθως στη μεγάλη πλειοψηφία των αστυνομικών που διαβάζουμε, στο τέλος
επέρχεται μια κάθαρση με τη μορφή της σύλληψης του δολοφόνου της εξυπηρετικής. Είναι το πιο θρησκευτικό μυθιστόρημα που υπάρχει. Το αστυνομικό είναι το πιο θρησκευτικό. Δεν υπάρχει πολύ. Στο τέλος πάντοτε οι κακοί τιμωρούνται. Υπάρχει και μια μικρή μειοψηφία όπου υποστηριζόμενοι από ένα ιδεολογικό υπόβαθρο ο δολοφόνος μείνει ατιμόρυτος. Έχουμε κάποιο σχόλιο γι' αυτό? Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά έχω διαβάσει μόνο το στο μετά, αλλά δεν τα διάβασα ακόμα. Εγώ προσωπικά δεν συμφωνώ. Και δεν συμφωνώ γιατί σέβομαι τους κανόνες. Και αποδέχομαι την αντίφαση που έχει το αστυνομικό. Από τη μία μεριά το αστυνομικό είναι ένα βαθύτατο θρησκευτικό μυθιστόρημα, διότι στο τέλος υπάρχει εξαγνισμός και εξηλαίωση πάντα. Το δεύτερο είναι ότι αν δεν υπερβήσεις 10 έντονες, αστυνομικό δεν μπορείς να γράψεις. Δηλαδή, εάν πεις την έκτη εντολή που φωνεύσεις, αστυνομικό δεν υπάρχει. Συνεπώς, αυτή η αντίφαση έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ή ας πούμε, ου ψευδομαρτυρήσεις. Όλα τα αστυνομικά είναι γεμάτα ψευδομαρτυρίες μέσα. Έλα. Συνεπώς, εγώ δεν αυτό στο τέλος, όπου ο άλλος για κάποιους λόγους ο δολοφόνος ή ο ένοχος φεύγει ατιμόρυτος, εμένα με ενοχλεί. Γιατί? Διότι το θεωρώ ξυπνά. Εκείνο το οποίο βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον είναι τα πολλά όρια μεταξύ θύματος. Ένα συγγραφέα στο οποίο το βρίσκω αυτό πάρα πολύ είναι ο Παδούρα, ο Κουβανός. Στον Κουβανό τα όρια θήτη θύματος σε όλα τα μυθιστορήματά του είναι εξαιρετικά θολά. Δεν ξέρεις, το τελευταίο του είναι εξαιρετικό μυθιστόρημα, ο άνθρωπος που αγαπούσε τα σκυλιά, που έχει να κάνει με τη σχέση του Τρότσκι με τον δολοφόνο του προγραμμό Μερκαντέρ. Όλο το μυθιστόρημα βασίζεται σε αυτή την αρχή, ότι πού αρχίζει ο θήτης και πού τελειώνει το θύμα. Και πού αρχίζει το θύμα ως θήτης και πού τελειώνει ο θήτης ως θύμα. Αυτό το βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέρον. Διότι πράγματι πολλές φορές τα όρια θήτη θύματος είναι εξαιρετικά θολά. Δεν το ξέρουμε, δεν είναι σαφές. Γι' αυτό και μιλάω για υπερβάσεις. Τώρα για τους... Είπατε κάτι το οποίο το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό για τον Καλυφατή και τη Βέντε. Θεωρώ ότι η Βέντε είναι εξαιρετική ηρωίδα αστυνομικών και στενοχωριέμαι γιατί ο φίλος μου ο Θοδωρής σταμάτησε να γράφει αστυνομικά. Διότι αυτή είναι μια εξαιρετική ηρωίδα πραγματικά. Τώρα, με το σουηδικό αστυνομικό έχω μία σχέση αγάπης μίσους. Από τη μία τη μεριά, ορισμένα μυθιστορήματα, τα πρώτα του Μαϊκέλ ιδιαίτερα, είναι πολύ ωραία μυθιστορήματα. Ορισμένα μυθιστορήματα του Άρλετά είναι ωραία μυθιστορήματα. Δεν θέλω όμως, όπως στην περίπτωση της Στικ Λάρσον, να τρώω 900 σελίδες για να διαβάζω μια αστυνομική ιστορία. Δεν μου χρειάζεται 900 σελίδες. Κάποτε εγώ είπα ότι αυτό είναι κλιματολογικό φαινόμενο. Αυτοί ξυπνάνε το πρωί, βρέχει, χιονίζει, σου λέει πού να πάμε να γράψουμε 20 σελίδες παραπάνω. Εμείς οι κακόμοι στο Μεσόγειο λέμε λιακάδα καιρού, χαρά Θεού τρελή, είμαστε καθολικοί, πάμε, φύγουμε και αύριο γράφουμε, δεν πειράζει. Πόσες σελίδες περισσεύουν? Από πού? Από το Λάρσον. Καλά, μην το μετρήσω αυτό, θα το λαθώ να το μετρήσω. Αλλά είναι μια γενικότερη αρχή των Σκανδιναβών, πλην του Ιντρινταρσόν, αυτός δεν το έχει, ο Ισλανδός καθόλου, όλοι οι άλλοι έχουν μια τάση να γράφουν περισσότερα από όσο χρειάζεται. Όλοι. Όλοι το κι Μάρκλουν το κάνει αυτό, κι Λόκπερ το κάνει αυτό, λες παιδί μου. Εντάξει, ένα 20-25% μπορούσε και να μην υπάρχει, δεν πάθαμε και τίποτα δηλαδή. Πιο παλιή, κύριε Μάρκα, είναι αυτή που είπαμε, σκεύα. Αυτή είναι πολύ καλή, αυτή είναι εξαιρετική σκευή. Εδώ όμως είναι, ξέρετε, το αστυνομικό έχει δύο αφετηρίες. Αυτό το κεντρικό που ζούμε σήμερα. Η μία είναι το 86, η μία είναι το 89. Να ξεκαθαρίσουμε το πράγμα. Το 86 είναι η δολοφονία του Όλοφ Πάνερ. Το σουηδικό αστυνομικό βγαίνει από τη δολοφονία του Όλοφ Πάνερ. Γιατί? Γιατί οι συγγραφείς αυτοί ξαφνικά συνειδητοποιούν ότι η ιδανική σουηδική κοινωνία δεν υπάρχει, από κάτω βράζει.
Και εκεί γεννιέται το αστυνομικό. Αυτοί οι δύο γράφουν πριν. Μου είπε εμένα ο Άρνετα, μου λέει, τις κοροϊδεύαμε, μετά καταλάβαμε πόσο σημαντική είναι. Έτσι γίνεται πάντα. Τις κοροϊδεύαμε, λέει, δύο τρελοί τι γράφουνε. Όταν τότε όμως είδαμε μετά το τι έγινε, είπαμε ο Ντάλ είναι ένας συγγραφέας ο οποίος πρώτον βγάζει ένα εξαιρετικό περιοδικό στη Σουηδία, τουλάχιστον από ό,τι μου πάνε εμένα, θεωρίες λογοτεχνίας. Ήτανε χρόνια, δεν είναι πια, εκδότης του περιοδικού της εταιρείας Νόμπελ. Είχε βγάλει 2 ποιητικές συλλογές και 3 μυθιστορήματα που δεν ήταν αστυνομικά. Μου είπε εμένα, όταν αποφάσισα ότι πρέπει να ασχοληθώ με το πολιτικό μυθιστόρημα, το μόνο που μου ήρθε στο νου μου ήταν το αστυνομικό.